Παναγιώτατε Πάτερ και Δέσποτα, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου, έψανε ο λαός κατά τη διαδευτική είσοδο του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού στα Ιεροσόλυμα. Ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου, ψάλλουν σήμερα διδάσκοντες μαθητές και μαθήτριες του Μυστριωτίου Πρώτου Γυμνασίου και Πρώτου Γενικού Λυκείου Τρίπολης. Κλείνοντας γόνοι εμπρός τη μεγάλη ευλογία που τους επεφύλασε από καταβολής κόσμου ο ύψιστος με τη σημερινή παρουσία σας εδώ. Διότι είναι ύψιστη τιμή και θεϊκή παρουσία η επίσκεψή σας στο Πρώτο Γυμνάσιο και στο Πρώτο Λύκειο Τρίπολης που σας καλωσορίζουν σήμερα. Είναι το μυστριώδιο διδακτήριο που κατασκευάστηκε και συντηρείται από τη διατεθήσα περιουσία του Γεωργίου Μυστριώτη, καθηγητή της ελληνικής φιλολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και τελεί υπό την πατρική επιστασία και ευλογία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Μαντινίας και Κοινωρίας κ. Αλεξάνδρου. Επισκέπτεστε ένα δημόσιο σχολείο με μεγάλη ιστορία, από το οποίο απεθύτησαν επιστήμονες, κληρικοί και πολιτικοί που διέπρεψαν στον χώρο τους. Ένα σχολείο που καλλιεργεί τις ψυχές της αρκαδικής νεολαίας διαπλάθοντας χαρακτήρες και αποδίδει στην κοινωνία υπεύθυνους πολίτες, ικανούς να αγωνιστούν για ένα καλύτερο αύριο. Έχοντας σαν γνώμονα τα λόγια του Αποστόλου Παύλου, «Η μεν γνώσης φυσιή, η δε αγάπη υποδομή», οι διδάσκοντες με περισσή αγάπη υπερβαίνουν τις όποιες κοινωνικές, φιλετικές, εθνικές διαφοροποιήσεις υπάρχουν στα παιδιά του σχολείου μας και δίνοντας τον καλύτερό τους σε αυτό, εξοπλίζουν τους μαθητές και τις μαθήτριες με τις αναγκαίες γνώσεις. Ενώ ταυτόχρονα τους ευαισθητοποιούν ώστε να σέβονται εκτός από τον εαυτό τους και τον συνάνθρωπό τους το φυσικό περιβάλλον, συμβάλλοντας στο μέτρο του δυνατού στην αποκατάσταση της φθοράς του πλανήτη μας από την αλόγιστη κατάχρησή του. Η παρουσία της Παναγιότητάς σας σήμερα εδώ μας ενισχύει στον πνευματικό αγώνα και μας βεβαιώνει ότι τελούμε υπό την προστασία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, καθώς η πηγή της θεϊκής ευλογίας έρχεται να μας εμβαθύνσει στη Θεία Χάρη. Στο πρόσωπό σας κατανοούμε την ενότητα της μίας, Αγίας, Αποστολικής και Καθολικής Εκκλησίας, που με αγώνες, θυσίες, ποτισμένη από το αίμα των αμέτρητων μαρτύρων και κοσμημένη από το φωτοστέφανα των Αγίων μας καλεί σε εγρήγορση, σε πνευματικό αγώνα, ώστε να πραγματοθεί το αίτημα της Κυριακής προσευχής «Ελθέτω η Βασιλεία Σου, ως εν ουρανό και επί της γης». Παναγιώτατε Πάτερ και Δέσποτα, αποδεχόμενος την ευγνωμοσύνη μας και τα αισθήματα αγάπης που τρέφουμε προς το πρόσωπό σας και τη θεϊκή αποστολή σας, κρίνουμε γόνη καρδίας ενώπιόν σας και σας καλούμε, όπως μας μεταδώσετε τη θεϊκή ευλογία που σας ενεπιστεύει ο Κύριος, και ως καλός φορέας στους δύσκολους εσχάτους καιρούς που διανύουμε, να σπείρετε στις καρδιές μας λόγους αγάπης και διδαχής, λόγους ειρήνης, ενότητας και ψυχικής αγαλίασης. Σας υποσχόμεθα, ως ένδειξη της άπειρης ευγνωμοσύνης μας για τη χαρά και την ευλογία που μας μεταφέρετε, να παρακαλούμε στην προσευχή μας το Θεό και να ζητάμε Βαρθολομαίου του Παναγιωτάτου Οικουμενικού Πατριάρχου πολλά τα έτη. Παναγιώτατε Πάτερ και Δέσποτα, η ευγνωμοσύνη του ελληνισμού στο πρόσωπό σας είναι αστήρευτη. Ο διαχρονικά ιστορικός ρόλος της Μητέρας Εκκλησίας ανεκτήμητος. Ζούμε τις προσπάθειές σας για να ανακτήσουμε τις πηγές της πνευματικότητάς μας, να βιώσουμε τις ιδέες σας για ειρήνη, πίστη και αρετή για ανθρώπινο φυσικό περιβάλλον. Παναγιώτατε Πάτερ και Δέσποτα, ως ένδειξη ευγνωμοσύνης το σύνολο της εκπαιδευτικής κοινότητας του Μυστριωτίου Πρώτου Γυμνασίου και Πρώτου Λυκείου Τρίπολης, παρακαλούμε, σας προσφέρουμε έναν πίνακα τεχνοτροπίας συνοικής μελάνης του συμπατριώτη μας κυρίου Δανικέλη, ζωγράφου, που απεικονίζει το γέρο της Εθνεγερσίας.
το γέρο του Μοριά, το Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Παναγιώτατε, εκ μέρους των διδασκόντων και των μαθητών του πρώτου γυμνασίου και πρώτου λυκείου Τρίπολης, υποδεχόμενοι εμάς, σας προσφέρουμε ένα βιβλίο που αναφέρεται στις Ακροπόλεις, τα κάστρα και τους πύργους της Αρκαδίας, ούτως ώστε βρισκόμενος και εσείς στο προπύργιο της Ορθοδοξίας να ενδυναμώνεστε και να μας ενθυμίσετε. Παναγιώτατε, εκ μέρους όλων των μαθητών του πρώτου μυστηριωτίου, γυμνασίου και λυκείου, σας προσφέρουμε τις περιβαλλοντικές μας διαδρομές και ανησυχίες.